Είναι όχι, ήταν τραυματίες που έπαιξε και αλλαγή που έβαλε τον γκολ. Ο Δαλιδάς. Ένας όχι, ένας που έχει ένα αλβανικό. Ο Θανασάη. Αυτός. Δεν υπάρχει κέντρο. Παίζουν πολύ ψηλά όλοι. Πάρα πολύ ψηλά. Αυτός είναι πολύ καλός, αλλά παίζει πολύ ψηλά. Εντάξει, αυτό είναι επιθυμητικό. Έλα ρε μαλάκα σε Μερτζίδη, έλα ρε σε Μερτζίδη. Τώρα! Μπράβο ρε Νίκο, καλή είναι. Νίκο σε λένε, δεν ξέρω και πώς σε λένε. Δώσ' τη ρε μία ρε, δώσ' το και τέτοιο ρε, δώσ' τη πράγμα. Αυτός είναι ο τέτοιος, ο Ιωσάντος. Που κάνει μόνο. Μα βάλει να κολθάει. Τάκης λυπεί, Ιταλία είναι έξω. Το δοκάρι ένας, ρε! Έλα, καλά δεν βαριέμαι. Μάλλον παπάρι Μπράβο ρε Νικό! Όχι ρε μαλάκα. Είναι δυνατόν. Πίσης πλασέ ρε κάνει. Σώπα ρε. Και δεν μου Σέντρα, φάει γκολ ρε. Έλα κάτι σέντρα ρε. Υπάρχει ποτέ να φάει γκολ. Αν είναι τόσο να φάει σέντρα γκολ, αυτό που να φάει να πούμε. Εγώ το είπα για καλό το ξέρω. Τι να φανταστώ. Είδες, εκεί που δεν του είπα να κάνει σέντρα και έκανε, δεν του είπα να φτιάξει και έκανε σέντρα, θα κάνει αυτό. Έπαιξε τον Όπλο. Έλα ρε παιδάκι μου με τις τρίπλες! Ρε Ανδρέα! Έκανε και τα κορίτσια μόνοι. Αυτό έλεγε. Σε καλέσαι να κοντράνει και κάτι. Ο άλλος τι κάνει. Άρα, εσύ είσαι στάθη. Ωραία ρε, μπράβο ρε τσιλικό. Δεν είναι αγαπητός που σου κοπέω. Έλα ρε, όχι ρε, ρε τι μαλάκας ρε, πότε έλα ρε μαλάκας. Έλα ρε. Δεν πρέπει να είναι ένας εκεί ρε, καλά την έκανε. Πού να πει, είναι άκρη πολύ ρε. Έλα τι είναι άκρη μαλάκας. Πώς να βλέπουν και έτσι. Άρα δείχνει, έλα μπράβο ρε Λιωσάτο για να σε δω. Κανείς δεν μπαίνει μπροστά. Κανείς δεν μπαίνει μπροστά. Κοίταξε πόσο μακριά παίζουνε μαλάκα. Τι την κάνει την μπάλα, αυτός θα την πάρει εδώ τώρα, τι την κάνει. Όχι ρε μαλάκα, σαν χαζός την έκανε. Ξέρει την μπάλα, ξέρει πολύ μπάλα. Δεν είναι τίποτα. Έλα. Ωραία, ωραία, ωραία. Μπράβο ρε Νικό. Μπράβο. Τώρα και την μπάλα θα πήγα την δόξα να πει. Δώσ' τη ρε. Τι είναι αυτή ρε που θέλει να βλέπει την έδωση. Μπράβο ρε μεγάλη. Ωραία, ωραία, καλό το κάνει. Μπράβο, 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 μπράβο. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο Λιωσάτο. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο Λιωσάτο, ωραία παλιά. Να δω που το αν ήταν ο Τάκης εδώ θα μου νυχτά λίγο. Τι θα κάνουμε τους αγώνες. Μα ήταν όχι μέσα, ήταν αλλά δεν υπήρχε το κοντέρα. Ομονιώμα που δεν υπάρχει λόγο. Άσχετο μέσα, μα δεν έκανε τίποτα.
Τι σημασία έχει, υπάρχει λόγος εκεί να του κάνει με τον νόμο έτσι. Διέξτε. Στον έξω σήμερα δεν κάνουμε σεξ. Δεν προηγηθήκαμε. Δεν προηγηθήκαμε, το λέω. Ξέρω. Έλα ρε Τζέκο, ήρθες σε μπήκε γκολ. Τι είναι αυτό, Έλα φύγε ρε, φύγε μόνος σου ρε. ο Τριάδης είναι μακριά το πετακτό. Ο Σεμετζίνης, η δουλειά προσπάθεια σωστή να βγει ήταν